Γεια σας, είμαι ο Άκης. Γεια σας, είμαι ο Νικόλας. Και είμαστε οι Greet That Breed. Έχουμε έρθει στο IKEA. Πάμε να δούμε τι θα πάρουμε για τα αγαπημένα μας Lego. Back, Bleed. Και εδώ βρήκαμε επιτέλους το τέλειο display για τα Lego μας. Θέλουμε να πάρουμε το Rootsta ή το Ratsta, που κοστίζει 139 ευρώ και χωρίζεται σε 2 κομμάτια. Για πάμε λοιπόν να το φορτώσουμε στο καροτσάκι μας. Καθώς προχωρούσαμε για το ταμείο, βρήκαμε αυτό το πολύ ωραίο έπιπλο που μπορείς να αποθηκεύσεις παιχνίδια και είναι τέλειο και για τα Lego. Αποφασίσαμε να το πάρουμε. Βρήκαμε αυτά τις πολύχρωμες μπασκέτες και αποφασίσαμε να πάρουμε μία από κάθε χρώμα, έτσι ώστε να το κάνουμε να μοιάζει σαν τα πολύχρωμα Lego. Πήραμε και αυτή τη φοβερή μπασκέτα που μπορείς να ξεχωρίσεις τα Lego, έτσι όπως ανοίγεις τα σακουλάκια, οπότε 1, 2, 3, 4, 5 μπορείς να τα ανοίξεις και να τα απλώσεις μέσα εκεί. Τέλειο για Lego Separation, καθώς φτιάχνεις το Lego σου και το κάνεις build. Φυσικά δεν θα μπορούσαμε να παραλείψουμε το παγωτάκι IKEA, που τα παιδάκια μας ευχαριστηθήκανε πολύ. Αλλά και εμείς το hot dog IKEA, που επίσης ευχαριστηθήκαν πολύ. Όλα αυτά μας κόστησαν 200 ευρώ.